η X5 έχει μηχανή, έσπασε γκλίστερ όλα τέτοια. Βάζουμε τώρα εγώ καινούριο γκλίστερ και καπάκια φλάντζες, γιατί χάλασε και βάνος αυτό, γιατί έσπασε γκλίστερ και κοντερφόρο και χάλασε ένα βάνος. Και τώρα λύσε όλο μηχανή, φιάσε βαλβίδες τέτοια, φλάντζες καινούρια και ρίξουμε βάλουμε γκλίστερ τέτοια όλα και να δούμε τώρα γίνεται κάτω εδώ καλά. Και είναι X5 X6 αυτό μηχανή έχει. Τώρα λύνει εδώ μηχανή και φιάσουμε και βάζουμε μέσα αύριο. Το εργαλείο είναι κολλημένο, τώρα βγάζουμε εδώ βάση έτσι. Τι ώρα παράσει που πίσω βάλει. Τι παράσει που πίσω. Έλα. Εδώ allí. जी ਡੈਫਕਟ ਸੱਦ ਗਿਆ ਸੀ, ਇੰਜਨ ਨਵਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਰਿੰਗ ਤੇ ਹੈਡ ਦਾ ਕੰਮ। ये जी बस है, इसका टाइमिंग बेल्ट चेंज कर रहा हूँ। टाइमिंग बेल्ट हाँ जी, ਇਹਦਾ ਟੈਬਲੇਟ ਕਵਰ ਦਾ ਜੈਨ ਲੀਕ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਤੇ ਮੋਬਾਈਲ ਸਾਰਾ ਪਲੱਗ ਵਾਲੀ ਥਾਂ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ। allí X5 είναι μηχανή 4,4, είναι έσπασε γκλίστερ τέτοια όλα και αλλάξουμε γκλίστερ τώρα και χάλασε εδώ κοντερφόρο και βάνος, βάζουμε όλα καινούρια. Και εδώ λύσε όλα κάρτα, γιατί έχει, κοίτα εδώ τι έχει όλο, γιατί λίγο θέλει πρόσεχε, αλλάξουμε λάδιο, φίλτρο καλά.